Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας από την Αθήνα και καλώς ήρθατε στο 43ο επεισόδιο της σειράς Γεωπολιτικές εξελίξεις. Αφού σας καλωσόρισα, να τονίσω ότι όλες οι φωτογραφίες, το βίντεο και το ηχητικό που ακούσατε στο βίντεο της έναρξης είναι φυσικά από το αρχείο και όχι από την ημέρα έναρξης των εχθροπραξιών στην περιοχή του Ναγκόρνο-Καραμπάχ. Προχωράμε. Πριν ξεκινήσουμε, να σας πω δύο λόγια. Είμαστε και πάλι μαζί μετά από 2 εβδομάδες που δεν ανεβάσαμε κάποιο επεισόδιο, δηλαδή από τις 25 Οκτωβρίου, όπου γνωρίζω ότι σας χρωστάω τους αγγλικούς υπότιτλους και για αυτό το επεισόδιο, αλλά και για αρκετά άλλα. Να σας ζητήσω συγγνώμη γι' αυτό, αλλά ο υποτιτλισμός είναι πολύ δύσκολη και χρονοβόρα διαδικασία, ειδικά όταν έχεις να κάνεις με ορολογίες, όπου πρέπει να είσαι πολύ προσεκτικός. Φυσικά κάποια λάθη θα γίνουν, είναι δύσκολο να αποφευθούν, δηλαδή να έχεις ένα τέλειο υποτιτλισμό. Και γι' αυτό έχουμε ζητήσει και την κατανόησή σας. Παρ' όλα αυτά, πιστεύω ότι το τρέχον χρονικό διάστημα, που θα εστιάσω περισσότερο στη σειρά Γεωπολιτικές εξελίξεις, από ότι στα καθημερινά ειδησιογραφικά βίντεο, τα οποία θα περιοριστούν περίπου στα 3 την ημέρα, ένα το πρωί, ένα το μεσημέρι και ένα το βράδυ, και οτιδήποτε άλλο είναι έκτακτο ή άξιο να ανέβει στο κανάλι ως είδηση. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε το σημερινό μας επεισόδιο, το οποίο αφορά τη στρατιωτική σύγκρουση στην περιοχή του Ναγκόρνο-Καραμπάχ. Το σημερινό επεισόδιο θα είναι το πρώτο από τα 4 σύντομα επεισόδια που θα αφιερώσουμε σε αυτή τη στρατιωτική σύγκρουση, ώστε να κάνουμε μια αποτίμηση της κατάστασης στον Ναγκόρνο-Καραμπάχ και στην ευρύτερη περιοχή, καθώς επίσης να σχολιάσουμε αναλύσεις, να δούμε τους παίκτες που πήραν μέρος σε αυτή τη σύγκρουση κτλ. Και να βγάλουμε και κάποια γεωπολιτικά συμπεράσματα που μπορεί να αφορούν και την Ελλάδα. Ξεκινάμε λοιπόν. Όπως προείπαμε, θα είναι ένα σύντομο επεισόδιο και θα ξεκινήσουμε με μια μικρή ανασκόπηση στα γεγονότα, βλέποντας ταυτόχρονα το χάρτη μας. Οι πρώτες συγκρούσεις μεταξύ Αρμενίων και Αζέρων ξεκίνησαν τον Ιούλιο. Όπως αρκετοί αναλυτές είπαν, υπήρξαν προετοιμασίες από τον Ιούλιο στο Αζερμπαϊτζάν για τη στρατιωτική σύγκρουση που θα επακολουθούσε το Σεπτέμβριο. Μάλιστα, όπως έγραψε κατά τη διάρκεια της σύγκρουσης η εφημερίδα της Φραγκφούρτης, η ΦΑΖ, ο εκπρόσωπος του Κεμαλικού Κόμματος της Αντιπολίτευσης για θέματα εξωτερικής πολιτικής, Ουνάλ Τσεβικός, είχε δηλώσει ότι υπήρχαν φήμες ότι η Τουρκία έχει μεταφέρει από τον Ιούλιο όπλα, παραστρατιωτικά οχήματα και ομάδες τσιχαντιστών στο Αζερμπαϊτζάν. Επίσης, η ιστοσελίδα Αχβάλ είχε ανεπιβεβαίωτες πληροφορίες για επιδρομές τις προηγούμενες ημέρες τουρκικών F-16, τα οποία στάθμευαν από τον Ιούλιο στο Αζερμπαϊτζάν. Τι συνέβη? Η Τουρκία ανακοίνωσε ότι θα διεξάγει στρατιωτικές ασκήσεις με το Αζερμπαϊτζάν στο έδαφος του και έτσι απέστειλε έναν ικανό αριθμό μαχητικών αεροπλάνων F-16, στρατιωτικών οχημάτων, στρατιωτικού εξοπλισμού, Τούρκων αξιωματικών και οπλιτών. Κάποιοι από αυτούς, όταν τελείωσαν οι κοινές ασκήσεις με το Αζερμπαϊτζάν, επέστρεψαν στην Τουρκία. Κάποιοι άλλοι όμως όχι και παρέμειναν εκεί. Ταυτόχρονα, όπως είδαμε προηγουμένως, η Τουρκία είχε ήδη αρχίσει να αποστέλει στην περιοχή μισθοφόρους από τη Συρία, όπως είχε πράξει και στη Λιβύη. Από την πλευρά του, το Αζερμπαϊτζάν όλα αυτά τα χρόνια, σπαταλώντας αρκετά μεγάλα χρηματικά ποσά, είχε αποκτήσει νέο στρατιωτικό υλικό, πιο σύγχρονο, και μάλιστα σε αυτό το νέο υλικό συγκαταλεγόταν και τα τουρκικά drone τύπου Bayraktar TB2. Να επισημάνουμε φυσικά ότι το Αζερμπαϊτζάν είναι μια πλουτοπαραγωγική χώρα λόγω των φυσικών πόρων που διαθέτει. Δηλαδή βγάζει πολλά χρήματα από τους φυσικούς πόρους. Κάτι που η Αρμενία δεν κάνει. Με αποτέλεσμα το στρατιωτικό υλικό που έχει στην κατοχή της να θεωρείται πια σχετικά πεπαλαιωμένο. Φτάσαμε λοιπόν στις 27 Σεπτεμβρίου, όπου ξεκίνησαν συγκρούσεις κατά μήκος της συνορεύουσας ζώνης του Αζερμπαϊτζάν και του Ναγκόρνο-Καραμπάχ και κυρίως στο νοτιοανατολικό τμήμα. Και οι δύο πλευρές κατηγόρησαν η μία την άλλη για την έναρξη των συγκρούσεων, αλλά διεθνείς αναλυτές είπαν ότι πιστεύουν ότι το Αζερμπαϊτζάν τις ξεκίνησε. Και αυτό τώρα, μετά την πάυση των συγκρούσεων, φαίνεται το πιο λογικό, και ειδικά μετά τις επαναλαμβανόμενες δηλώσεις που είχε κάνει ο Αζέρος πρόεδρος ότι δεν θα σταματούσαν αν δεν ελευθέρωναν όλο τον Ναγκόρνο-Καραμπάχ. Όπως όλοι γνωρίζουμε,
ακολούθησαν σφοδρές συγκρούσεις και σε αυτές έπαιξαν κύριο ρόλο τα εξής. Α. Η προπαγάνδα. Η προπαγάνδα μπορεί να βρεθεί σε κάθε στρατιωτική σύγκρουση, ειδικά στην εποχή μας, που το διαδίκτυο μεταδίδει την πληροφορία άμεσα, παντού στον κόσμο. Β. Τα τουρκικά drone Bayraktar TB2. Από τις πρώτες ημέρες της σύγκρουσης δόθηκαν στη δημοσιότητα βίντεο όπου φαινόντουσαν να καταστρέφονται άρματα μάχης και αυτά τα βίντεο να είναι τραβηγμένα από ένα αέριο μέσο. Όσοι γνωρίζουν από στρατιωτική τεχνολογία αμέσως αναγνώρισαν ότι πρόκειται για τις κάμερες που φέρουν τα τουρκικά drone. Γ. Μισθοφόροι. Εμπειρία στη μάχη και με 1.000-2.000 δολάρια πηγαίνουν κατευθείαν στο μέτωπο της μάχης. Δ. Σύγχρονος στρατιωτικός εξοπλισμός. Όπως είπαμε και προηγουμένως, το Αζερμπαϊτζάν είχε εξοδέψει αρκετά χρήματα για να αγοράσει νέο στρατιωτικό εξοπλισμό. Είτε πρόκειται για θωρακισμένα οχήματα, είτε για μια απλή κεραία ραντάρ, αυτό δίνει πλεονέκτημα στη μάχη. Πέμπτον, στρατιωτική βοήθεια από την Τουρκία. Αυτό αμφισβητήθηκε έντονα από την Τουρκία, αλλά είναι κοινό μυστικό ότι και τουρκικά αεροπλάνα F-16 υπήρχαν στο Αζερμπαϊτζάν, αλλά και αξιωματικοί του τουρκικού στρατού. Έκτον, ατολμία να εμπλακεί οποιοσδήποτε ξένος παράγοντας. Είτε αυτός ήταν η Ρωσία, είτε η Γαλλία, είτε οι Ηνωμένες Πολιτείες κτλ. Κανείς δεν μπαίνει έτσι εύκολα σε μια στρατιωτική σύγκρουση. Σίγουρα υπάρχουν και άλλα που δεν γράψαμε και που θα αναφέρουμε σε επόμενο επεισόδιό μας. Αλλά αφού είδαμε εντάχει και χοντρικά τι έπαιξε ρόλο σε αυτή τη σύγκρουση και επισημένοντας ότι θα ξαναδούμε με πιο πολλές λεπτομέρειες τις στρατιωτικές κινήσεις σε επόμενο επεισόδιο, πάμε να προχωρήσουμε. Σήμερα, σε αυτό το επεισόδιο, χωρίς να κάνουμε ανάλυση, θα πούμε απλά ότι η Αρμενία έχασε και το Αζερμπαϊτζάν κέρδισε. Και θα αναφερθούμε στο πολύ ενδιαφέρον άρθρο του αντιστράτηγου εν αποστρατεία κ. Κωνσταντίνου Λουκόπουλου στην ειδησιογραφική ιστοσελίδα liberal.gr. Ξεκινώντας λοιπόν, ο κ. Λουκόπουλος λέει ότι παρά την αρχική σφοδρότητα της επίθεσης του Αζερμπαϊτζάν, οι αρμενικές δυνάμεις είχαν καταφέρει να αποκρούσουν αυτή την επίθεση, συγκεκριμένα χρησιμοποιεί τη λέξη απορροφήσουν, η οποία είναι καταλληλότερη, και έτσι οι Αζέροι να έχουν μόνο κάποιες μικρές νίκες. Παρ' όλα αυτά, τονίζει ότι είχε επισημάνει από την αρχή ότι λόγω του τριπλάσιου πληθυσμού του Αζερμπαϊτζάν, λόγω του επί 4 φορές μεγαλύτερου ΑΕΠ και υπό την προϋπόθεση να έμενε η Ρωσία ουδέτερη, η σύγκρουση σε βάθος χρόνου θα οδηγούσε σε εξασθένηση των Αρμενίων. Κάτι που τελικά συνέβη και που, όπως λέει ο στρατηγός, το Αζερμπαϊτζάν έχει στο πλευρό του και την Τουρκία, ενώ η Ρωσία όντως παρέμεινε ουδέτερη. Σε αυτό το σημείο, αγαπητοί φίλοι και φίλες, έφτασε στο τέλος και το σημερινό μας επεισόδιο. Ξέρω ότι ήταν σύντομο, αλλά με αυτόν τον τρόπο θα βρεθούμε και πάλι μαζί την επόμενη Παρασκευή. Θα συνεχίσουμε στο επόμενο επεισόδιο αναφέροντας τις στρατιωτικές κινήσεις που έγιναν στην περιοχή και φυσικά θα συνεχίσουμε με το άρθρο του αντιστράτηγου εν αποστρατεία κ. Κωνσταντίνου Λουκόπουλου και θα χρησιμοποιήσουμε και έναν πολύ αναλυτικό χάρτη της περιοχής που μπορέσαμε να βρούμε. Εγώ να σας ευχαριστήσω πολύ που μας παρακολουθήσατε και σε αυτό το επεισόδιο, να σας ζητήσω για άλλη μια φορά να εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube, στη σελίδα μας στο Facebook και να διαμοιράζετε τα βίντεο μας στα social media, ώστε να μεγαλώνει η παρέα μας. Καλό βράδυ σε όλους και ειδικά πολλούς χαιρετισμούς σε όσους μας παρακολουθούν από το εξωτερικό. Να προσέχετε τους εαυτούς σας, τα λέμε την επόμενη Παρασκευή. Καλό βράδυ σε όλους.